Ιταλία, είναι αλήθεια αυτό. Η εθνική ομάδα βρίσκεται εκεί για το παγκόσμιο πρωτάθλημα και πρέπει να πούμε ο Παντελής Ζουμπούλης. Με δύο αθλητές του Άρη, τον Πέτρο Σκαφιά και τον Γιώργο Κόθρο, ταξιδεύει στην Μοντεγκαντίνη Τέρμε της Ιταλίας η αποστολή της εθνικής ομάδας kickboxing για το παγκόσμιο πρωτάθλημα K1 Open. Οι δύο αθλητές των κυτρίνων δούλεψαν σκληρά το τελευταίο διάστημα και δηλώνουν πως στόχος τους είναι η κατάκτηση του χρυσού μεταλλίου. Εκεί δεν θα είμαι ενθουσιασμένος και να βγω δεύτερος ή τρίτος ή οτιδήποτε. Ένας είναι ο στόχος μου, είναι να πάω να νικήσω. Αυτό μόνο θα μου φτάνει, αυτό θα αρκεί για μένα. Έκανα 4 αγώνες, νίκησα 3 αγώνες και βγήκα δευτεροαθλητής. Για κακή μου τύχη βέβαια. Στο παγκόσμιο πρωτάθλημα K1 Open συμμετέχουν αθλητές παγκόσμιας κλάσης, γεγονός που συνιστά ακόμη μεγαλύτερη πρόκληση για τον Πέτρο Σκαφιά και τον Γιώργο Κόθρο. Νιώθω πάρα πολύ ωραία, πολύ όμορφα. Δουλεύουμε πάρα πολύ σκληρά όλοι για ένα πολύ ωραίο αποτέλεσμα. Σκοπός μου είναι να κατακτήσω την πρώτη θέση, το χρυσό μετάλλιο και να δώσω μια πολύ καλή εμφάνιση. Είναι μια μεγάλη εμπειρία και μια μεγάλη πρόκληση για σένα τώρα το παγκόσμιο της Ιταλίας. Ναι, σίγουρα είναι πάρα πολύ ωραίο πράγμα και πολύ καλή εμπειρία επίσης θα είναι. Θα έχουμε δύσκολο έργο, εντάξει. Δεν έχουμε δουλέψει πάρα πολύ σκληρά και με τον δάσκαλο και με τους συναθλητές μου για το καλύτερο αποτέλεσμα. Ο Σκαφιάς θα αγωνιστεί στα μείον 85 κιλά και ο Κόθρος στα μείον 58. Τους δύο αθλητές του Άρη συνοδεύει ο προπονητής τους, Στέλιος Σκέμπης, που δεν έκρυψε ότι έχει μεγάλες απαιτήσεις από τους δύο αθλητές του στο παγκόσμιο πρωτάθλημα K1 Open που διεξάγεται στην Ιταλία. Ο Άρης πηγαίνει εκεί πέρα με δύο αθλητές, οι οποίοι είναι ο Πέτρος Σκαφιάς, που είναι ο πρωταθλητής της σχολής μας. Έχει κατακτήσει ό,τι αγώνες έχουμε παίξει εδώ στην Ελλάδα, τους έχει κερδίσει όλους. Δεν έχει χάσει ούτε έναν αγώνα. Και τώρα πάμε με τη φιλοδοξία να πάρουμε το παγκόσμιο τίτλο και να το φέρουμε στην Ελλάδα, ώστε να μπορεί ο αθλητής να παίξει στο K1 και σε άλλες διοργανώσεις. Είναι και ο Γιώργος ο Κόθρος, ένα πολύ ταλαντούχο παιδί, ο οποίος έπαιξε στο Scorpion και τώρα ξεκινάει η καριέρα του, ώστε να μπορεί να αποδείξει και αυτός τι αξίζει.